Σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, εκφράζω την μεγάλη μου ευγνωμοσύνη στον Παναγιερότατο Μητροπολίτη Κορωνίας, κύριο Παντελεήμονα, για την ιδιαίτερα την τιμή την οποία με επιταψίλευσε με συγκαταλέξη σε εκείνους οι οποίοι ταπεινά θα προσπαθήσουν να ψάξουν το μεγάλο, υπεροχικό και ευγενικό του έργο. Ο διάκονος και συνεργός Θεού κατά τον Θείο Παύλο, Πανιερότατος Μητροπολίτης Κορωνίας κύριος Παντελεήμων, προσφέρει επί 53 έτη τον κηρυκτικό του λόγο με ένα ιδιαίτερα αυθεντικό θεολογικό τρόπο, ώστε ω συνεργασία χάριτος Θεού και ανθρώπου εις πολλά του Θείου Λόγου να μαρτυρά δύναμη Αγίου Πνεύματος και εν Χριστώ αγάπη. Αγιοπνευματική δύναμη και αγάπη είναι τα συστατικά στοιχεία του κηρυκτικού του Λόγου, ο οποίος φανερώνει την χαρισματική προσπάθεια και την πνευματική σφραγίδα του Αρχιερατικού Υπουργήματος του Αγίου Κορωνίας, με κέρια και επίκαιρη στόχευση μέσα στον σύγχρονο κόσμο. Αυτή η συνήφανση λόγου και έργου προσιλώνει και την επιτυχία, διότι κάθε τι που γίνεται με τη δύναμη της αγάπης από την εκκλησιαστική κοινότητα ως σώμα είναι έργο αυτού του ιδίου του Παναγίου Θεού. Η προσωπικότητα και το έργο του ανδρός για όλους όσους τον γνωρίζουμε και τον αγαπάμε διέπεται από την αγωνία του κατά συνείδηση πνευματικού αγωνιστή και είναι επικεντρωμένη στην θεοφιλή υπακοή στο θέλημα του Θεού. Διαθέτοντας βαθύτατη συνέστηση της κλίσεώς των Θεών και της αποστολής του γίνεται για τις βροντόδους φωνής του όχι ομιλών εκ του κόσμου, αλλά κηρύττων για το πνεύμα του στο Ευαγγελίου. Έχοντας εντρυφήσει στην πατερική γραμματεία και την εκκλησιαστική παράδοση, διαθέτει την απόλυτη συνέστηση των δυσκολιών τις οποίες αντιμετωπίζει ο Ορθόδοξος πιστός στην εποχή μας, κατά την οποία ο πνευματικός και τεχνικός πολιτισμός είναι υποδοκιμασία προκειμένου να βαδίσει αξίως της κλίσεως εις εκλήθη. Οι εκ του αγαθού θησαυρού λόγοι του Πανιερωτάτου Μητροπολίτου, λοιπόν, οι οποίοι συνιστούν το παρόν σύγγραμμα, για το οποίο κληθήκαμε και με ξεχωριστή χαρά συμμετέχουμε στην παρουσίαση, αποτελούν μια πράγματι εκ του αγαθού προερχομένη κατάθεση πλουσίου θεολογικού και εκκλησιαστικού πνεύματος μιας ευγενούς και δυναμικής θρησκευτικής φυσιογνωμίας. Είναι ένα θησάβρισμα της πολυετούς κηρυκτικής διακονίας ενός αξίου ποιμένα προς το χριστεπώνυμο εξαστικό του ποίμνιο, το οποίο φιλεί και υπό το οποίο φιλείται. Στο τρίτο αυτό βιβλίο του Άγιος Κορωνίας συμπεριέλαβε ομιλίες, κατακρίβια λόγους, όπως λέγει ο ίδιος, που εκφωνήθηκαν στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό Αθηνών, όσο και σε άλλους ναούς κατά καιρούς. Οι λόγοι αυτοί, εμπνεόμενοι εκ των Αγίων Νοημάτων των Ευαγγελικών και Αποστολικών Αναγνωσμάτων, αλλά και ως ερμηνευτικές προσεγγίσεις στους ψαλμούς, συμπυκνώνουν μια ευρυθή θεολογική παιδεία αφενός, αφετέρου μια οξυνουστάτη κριτική αντίληψη περί της σύγχρονης βιωτής, απαντούν στις προκλήσεις της σύγχρονης ιδεολογίας, υποδεικνύουν την παραθεώρηση της εκκλησιαστικής πίστης από τους σύγχρονους ανθρώπους, επισημαίνουν την καταστροφή της τάξης του κόσμου από την αμαρτία, καυτηριάζουν την επιστημονική και τεχνολογική έπαρση του πολιτισμού μας. Αν ο σύγχρονος άνθρωπος γνήσιο τέκνο ενός νεωτερικού ανθρωποκεντρισμού πίστεψε ότι με τις αποκτηθήσεις επιστημονικές γνώσεις και τα τεχνολογικά επιτεύγματα λαλεί τις γλώσσες των ανθρώπων και έχει την δύναμη και την τεχνολογία ώστε ακόμη και όλοι μεθυστάνει, βεβαιότατα λησμόνησε ότι όλα αυτά χωρίς Θεό και αγάπη τον καταντούν χαλκών, ηχών ή κύμβαλων αλλαλάζων. Εξ αυτών των προβληματισμών, λοιπόν, οι οξυδερκοί σκέψεις και οι σοφοί λόγοι
περιέχονται τόσο στο παρόν όσο και στα προηγήθεντα δύο πονήματα με τίτλο «Με όραμα και τόλμη» και «Ψήγματα του Αγίου Κορονίας». Επανατοποθετούν το σημερινό άνθρωπο του χαμένου κέντρου, όπως έλεγε ο Λορεντζάτος, στο ιερό και άγιο κέντρο του προσώπου του Χριστού, που είναι ταυτοχρόνως και το κέντρο του εξαιρετικού ποιμαντικού ενδιαφέροντος και του εξαιρετικού θεολογικού τρόπου του συγγραφέως αυτών των πονημάτων. Διότι σε αυτά εμπεριέχονται λόγοι του περισσεύματος της καρδίας και βρίθουν σεβασμού, καλοσύνης, θέρμης και κυρίως αγάπης. Η δύναμη της αγάπης είναι ο κινητήριος όρος αυτού του έργου. Ορατό κέντρο αυτής της δύναμης, συσσωρευμένης από την πνευματική πείρα αιώνων, είναι η Εκκλησία. Η Αγία μας Εκκλησία, όχι ως εξουσία εκ του κόσμου τούτου, αλλά ως Αγία Γονή. Η Αγία μας Εκκλησία ως δείπνο στο οποίο, με τη ζωοποιώ επενέργεια του Αγίου Πνεύματος, η θαρτή υλική τροφή μεταβάλλεται σε τροφή αυθαρσίας, σε δυνατότητα αιώνια ζωής, σε φάρμακο αθανασίας. Πηγή δε της αγάπης, ο Κύριος των πάντων. Ο Θεός Εκκλησίας δεν είναι ο φοβερός στη δύναμη, αλλά στην αγιότητά Του, της οποίας καλούμαστε αδιακόπως να γίνουμε κοινωνοί εν τη αγάπη μας προς Αυτόν. Αγιασμός δε εστί το ανακίστατο Αγίο Θεό εξ ολοκλήρου και αδιαστάτως εν παντή καιρό διαφροντίδος και σπουδής των αυτό αρεσκόντων κατά τον Μέγα Βασίλειο. Και ενώ όλες οι ανθρώπινες καρδιές ποθούν την αγάπη, δεν έχουν τη δύναμη να κρατήσουν το μεγαλείο και τις ευθύνες της. Μόνο λοιπόν ένας ποιμένας, ο στοργικός πατέρας εις τύπον Χριστού, μπορεί και δύναται να κρατήσει το μεγαλείο και να υπομειστεί τις ευθύνες αυτής της αγάπης. Γι' αυτό και στα κείμενά του Άγιος Κορονίας δεν παραλείπει να αναφέρεται σε αυτή τη σχέση πατρός και τέκνο, η οποία και τον εκφράζει, όπως και η σχέση διδασκάλου και μαθητών. Είναι απάντηση, θα λέγαμε, στην εποχή μας, στην οποία διασαλεύεται η έννοια του πατέρα, αφού δεν υπάρχει πλέον η αρχιτεκτονική σχέση Θεού-ανθρώπου, αλλά και το νόημα του όρου διδάσκαλος και μαθητής, καθώς όλοι μεν διδάσκουν, αλλά αποστρέφονται το να διδαχθούν. Όλοι επιθυμούν να έχουν μαθητές, αλλά δεν δέχονται και δεν καταδέχονται να μαθητεύουν. Ακόμη περισσότερο τα κείμενα αυτά αποκτούν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς αντλώντας από τον πνευματικό θησαυρό της Ορθόδοξης Παράδοσης, παρουσιάζουν μια άλλη εκκλησιαστική πρόταση, ως απάντηση στην επικρατούσα θεώρηση της σύγχρονης διανόησης, η οποία αμφισβητεί τον ρόλο της Εκκλησίας στη σύγχρονη κοινωνία. Είναι επίσης αξιοσημείωτο ότι τα κείμενα αυτά που μνημονεύουμε, παρότι έχουν εκφωνηθεί ως κηρυκτικοί λόγοι κατά τη διάρκεια δεκαετιών και έχουν την ιδιαιτερότητα με όχημα τα νοήματα των εορτών και των αγιογραφικών χωρίων να συμπορεύονται με την επικαιρότητα, η θεολογική διαπραγμάτευση που γίνεται με κριτική σκέψη και συγκρότηση, με κατανόηση της πραγματικότητας και γνώση της παράδοσης της Εκκλησίας, να παρουσιάζει μια σοφία η οποία προσδίδει στα νοήματα των προτάσεων διαχρονική αξία. Γι' αυτό παραμένουν και θα παραμείνουν πάντα αληθινοί και με πνευματική ευθυβολία οι λόγοι του Αγίου Κορονίας θα συλλαβίζουν εξ αρχής τους όρους της πίστεως και της ζωής. Διότι ο λόγος και η πίστη που καταθέτουν δεν είναι αποστηρωμένες θεωρητικές ή ιδεολογικές προσεγγίσεις καρπός της διανοητικής έρευνας ή του γνωστού στοιχήματος του Πασκάλ, αλλά βιωματική αγαπητική λόγη βαθύτατης πίστης που γλυκαιώνει την καρδιά του ανθρώπου, έρουν το ζόφο και τη σύγχυση του νοός του, ανασυγκροτούν την πολυδιασπασμένη προσοχή του αγικού ανθρώπου από τα πράγματα του σύγχρονου κόσμου. Όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, «Τούτο δε γίνω σκέ, ότι εν εσχάτες ημέρες ενστήσονται και ρίχα λεπή, έσονται γάροι άνθρωποι φύλαυτοι, φυλάργοι, διαλαζόνες, υπερήφανοι, βλάσφημοι, γονεύσιν απειθείς, αχάριστοι, ανώσχοι, άστοχοι, άσπων, διακρατείς, ανήμεροι, αφυλάγατοι, προδότε, προπετείς, ετυφλωμένοι, φιλίδωνοι, μάλλον οι φιλόθεοι, έχοντες μόρφωση ευσεβίας την δύναμη αυτής, ειρνημένη, τη Δευτέρα προς Τιμόθεας». Ας μην δυσμονούμε όμως ότι ουγαλέχουμε έχουμε αρχιερέα, μη δυνάμενο συμπαθήσετε σε ασθενείες ημών. Διότι το ενδιαφέρον της Μητρός Εκκλησίας είναι χριστολογικό
και άρα θεανθρωποκεντρικό και η στοργή της για όλους τους ανθρώπους υπάρχει κατεξοχήν σε κάθε σύναξή της. Η Εκκλησία αγκαλιάζει ολόκληρο τον κόσμο ως πλήρωμα, όλες τις περιστάσεις του βίου των χριστιανών, χωρίς όμως να εθελοτυφλεί ή να παραβλέπει με κύριο γνώμονα την ελευθερία του ανθρώπου να επιλέξουν τελικό σκοπό που είναι η σωτηρία του. Και αυτό ακριβώς εξαγγέλει ο Πανιερώτος Κορωνίας, κ. Παντελεήμων. Καταληκτικώς θα θέλαμε να πούμε ότι οι λόγοι του Αγίου Κορωνίας προδιαθέτουν να αναγνώσει, να μελετήσει κάθε πρόταση και να πορευθεί δι' αυτόν την πορεία της καρδίας του συγγραφέως, ο οποίος αγωνιά και ως ποιμένας προσεύχεται, ερωτά και ως πατέρας διδάσκει, ομιλεί και ως ιεράρχης διακονεί. Είναι μια πρόσκληση στη ζωή της χαράς και της χάρης του Θεού και στην κοινωνία της αγάπης με την αυτογνωσία, της αρχιερατικής κλίσης και αποστολής, όπως θαυμάσια την προσδιορίζει ο Μέγας Βασίλειος. Ως Απόστολος και υπηρέτης Χριστού, ως Θεού συνεργός, προς μόνα τα άξια του Θεού έργα όλων εαυτών, αποδεδός υπέρ της Εκκλησίας. Ως Πατέρας και Τροφός ιδίων τέκνων, εν πολλή διαθέση της εν Χριστώ αγάπης, ευδοκόν μεταδούν εαυτής, μόνο το Ευαγγέλιο του Θεού, αλλά και την εαυτού ψυχή. Ως Κήρυκας Βασιλείας ουρανών. Αν ο σκοπός του θεολογικού λόγου είναι να εισέλθει δι' αυτού ο άνθρωπος στο μυστήριο και να συναντηθεί με τη χάρη και το πρόσωπο του Θεού, στο παρόν βιβλίο μιας ευγενικής πνευματικής μορφής όπως ο Πανιερώτατος κύριος Παντελεήμων, που έγινε εκούσια, καύσιμη ύλη για να μην σβήσει φλόγα της εν Χριστώ ζωής, είμαι θα βέβαιη ότι δύναται να έβρει στέρεες και πλήρους αληθείας πνευματικές κατευθύνσεις. Ετούμεθα λοιπόν, φίλε, χρήσον μητωσον άρτων, άρτους δε λέγω την διε των ευχών συμμαχία, όπως λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσις. Και ευχόμεθα με καρδίας, τα εκ του αγαθού θησαυρού κενά και παλιά, να βρουν χώρο στις διψασμένες ψυχές των χριστιανών που έχουν πνευματικές αναζητήσεις και να αξιοποιηθούν στο διαρκές παρόν του ανθρώπου εν Χριστώ, καθώς, όπως λέγει ο εξεπέραστος και δόκιμος σπορεύς του Θείου Λόγου Κορωνίας Παντελεήμων, στην τελευταία ομιλία κατά κλείδα του βιβλίου του, μέσα στην κάθε στιγμή του παρόντος αποφασίζεται το αιώνιο μέλλον μας. Αυτό είναι το παράδοξο. Από τη δική μας απόφαση στο παρόν εξαρτάται η απόφαση του Θεού για το μέλλον μας το αιώνιο. Σας ευχαριστώ πολύ.